Άγιε μου Γιάννη πρόδρομε και βαπτιστά του γιού μου, μην είδες τον Ιγιώκα μου και τον διδάσκαλόν σου? Βλέπεις εκείνο τον γυμνό, τον παραπονεμένο, όπου φορεί που κάμισο στο αίμα βουτυγμένο, όπου φορεί στην κεφαλή αγκάνθινο στεφάνι. Εκείνος είναι ο Γιώκας σου και με ο δάσκαλός μου. Η Παναγιά πλησίασε, γλυκά τον αγκαλιάζει. Δεν μου μιλάς, παιδάκι μου, δεν μου μιλάς, παιδί μου. Τι να σου πω, μανούλα μου, διάφορο δεν έχεις. Μόνο το Μέγα Σάββατο κατά το μεσονύκτη, που θα λαλήσει ο πετεινός, σημάνουν οι καμπάνες, σημάνει ο Θεός, σημάνει η γη, σημάνουν τα επουράνια, σημάνει και η Αγία Σοφιά με τις πολλές καμπάνες. Τότε κι εσύ, μανούλα μου, θα έχεις χαρές μεγάλες. Όποιος τα ακούει σώζεται, κι όποιος το λέει αγιάζει, κι όποιος το καλαφουντραστεί, παράδεισο θα λάβει. Παράδεισο και Λίβανο από τον Άγιον Τάφο.